Έχεις νιώσει ποτέ πως ένα ρομπότ ή ένας χαρακτήρας από ένα παιχνίδι συμπεριφέρεται και μοιάζει πολύ κοντά σε έναν άνθρωπο, αλλά όχι σε απόλυτο βαθμό? Και αυτή η ψυχολογική και αισθητική σχέση μεταξύ του πόσο όμοια είναι ένα αντικείμενο με έναν άνθρωπο έχει ως αποτέλεσμα να σου προκαλεί μια δυσφορία και ένα τριχύλα και να σε κάνει να νιώθεις άβολα. Αυτό είναι το Uncanny Valley. Η υπόθεση αυτή αναφέρει ότι όσο η εμφάνιση ενός αντικειμένου γίνεται ολοένα και πιο ανθρώπινη, η αντίδρασή μας γίνεται ολοένα και πιο θετική προς αυτό, μέχρι να φτάσει στο σημείο όπου ξαφνικά μετατρέπεται σε αποστροφή, μέχρι να ξαναγίνει λιγότερο διακριτή από αυτή ενός ανθρώπου, οπότε και το συναίσθημα αλλάζει ξανά σε θετικό και πλησιάζει τα επίπεδα ενσυναίσθησης ενός ανθρώπου σε έναν άλλον. Στα παιχνίδια, αυτό το φαινόμενο συμβαίνει όταν η γραφική απεικόνηση μαζί με τις κινήσεις προσώπου και σώματος είναι πολύ κοντά στο ρεαλισμό, αλλά με κάποιες μικρές ατέλειες που δεν παίρνουν απαρατήρητες. Παραδείγματα που αναδεικνύουν την αντίθεση αυτή, από τη μία είναι το LA Noire, που παρόλη την πρωτοποριακή και επαναστατική τεχνολογία για το 2011 στο motion capture, το αποτέλεσμα άφησε πολλούς παίχτες να σχολιάζουν πως ένιωθαν άβολα με αυτά τα υπερρεαλιστικά αλλά κολλημένα σε κάποια σημεία πρόσωπα. Και από την άλλη, έχουμε το The Last of Us, όπου οποιαδήποτε κίνηση βλεφαρίδας ή μη του προσώπου να είναι smooth και με συνέχεια, κάτι που ενισχύει το ανθρώπινο στοιχείο και το ανεβάζει τα μάτια μας σε επίπεδο λεπτομέρειας και ρεαλισμού. Βλέπουμε λοιπόν πως όσο αναπτύσσεται η τεχνολογία και εφευρίσκονται νέες τεχνικές αποτύπωσης ανθρώπινων κινήσεων στη βιομηχανία των παιχνιδιών, ξεφεύγουμε από το αρχικό σχήμα με το Valley, άρα νιώθουμε και μια συμπάθεια προς αυτά, όντας όμορφα παιχνίδια. Όμως δεν πρέπει να ξεχνάμε πως άλλο η πραγματικότητα με τους αληθινούς ανθρώπους και τα αντικείμενα που μοιάζουν στους πρώτους, και άλλο εικονική πραγματικότητα όπου οι δυνατότητες είναι άπειρες. Θα πρέπει πάντα να υπάρχει ο καθαρός διαχωρισμός μεταξύ αληθινού και ψεύτικου για να αποφύγουμε τυχόν προβλήματα και καταστάσεις που δεν θα είναι ευνοϊκές για μας.